Είμαι ο Αντώνης Τσαπατάκης και αυτό είναι μια σειρά επεισοδίων που θα παρουσιάζει διάφορα αυτοκίνητα σύμφωνα με τη δική μου ματιά για τις ανάγκες του οδηγού με παράλυση στα κάτω άκρα. Σήμερα θα παρουσιάσουμε το νέο Toyota BZ4X, το πρώτο αμιγώς ηλεκτρικό αυτοκίνητο της Toyota. Ξεκινάμε με την πρόσβαση του οδηγού μέσα στην καμπίνα. Πριν ξεκινήσουμε όμως, να πούμε ότι η απόσταση από το έδαφος έως το κάθισμα είναι περίπου 70 εκατοστά. Ξέχασα σήμερα το μέτρο μου, αλλά στο επόμενο υπόσχομαι να το κρατάω. Για να δούμε. Εντάξει, το ύψος είναι μια χαρά. Είναι και ηλεκτρικό το κάθισμα, οπότε μπορείς να το ρυθμίσεις σύμφωνα με τις ανάγκες σου. Για αρχή, ευρύχωρο φαίνεται. Συνέχεια να δούμε την πρόσβαση του αμαξιδίου. Για να δούμε. Βγάζω το μαξιλάρι μου, κάνω το κάθισμα του συνοδηγού μπροστά. Ρόδα. Ρόδα. Ρίχνω και την πλάτη του καθίσματος. Ωραία. Πολύ καλά. Είναι αρκετά ευρύχωρο και όπως είδαμε μπήκε πολύ εύκολα το αμαξίδιο μέσα. Προχωράμε στο επόμενο. Θέση αμαξιδίου στο νέο Toyota BZ4X. Η προτιμότερη θέση είναι αυτή του πίσω καθίσματος. Έχοντας ρίξει την πλάτη του καθίσματος, του δίνει περισσότερο ύψος και έτσι βολεύει να το βάλουμε πιο εύκολα. Ας μιλήσουμε τώρα για τα τεχνικά χαρακτηριστικά του αυτοκινήτου. Το νέο Toyota BZ4X είναι το πρώτο αμιγώς ηλεκτρικό αυτοκίνητο στο Toyota. Βγαίνει σε δύο εκδόσεις. Είναι η τετρακίνητη έκδοση με τα 218 άλογα και αυτονομία 420 χιλιόμετρα περίπου και η δεύτερη έκδοση είναι αυτή της προστιοκίνητης με τα 201 και 500 χιλιόμετρα αυτονομία. Η φόρτιση σε φορτιστή υψηλής απόδοσης από το 10 έως το 80% θα διαρκέσει 30 λεπτά. Μία ακόμη λειτουργία είναι αυτή της X-Mode, η οποία βελτιώνει την απόδοση στην αντιμετώπιση οποιαδήποτε δύσκολης συνθήκης. Θέση οδήγησης. Όπως βλέπουμε και στο βίντεο, η οπτική του οδηγού είναι πάρα πολύ καλή, το ίδιο και η οπτική από τους καθρέφτες και έτσι αυτό κάνει την οδήγηση απολαυστική, εύκολη και πάνω απ' όλα ασφαλή με τα συστήματα που διαθέτει το αυτοκίνητο. Σειρά έχει το παρκάρισμα. Θα ενεργοποιήσω το αυτοκίνητο, βάζω στο πόδι μου στο φρένο. Για να δούμε την ανάλυση της κάμερας, ναι, είναι πολύ ευδιάκριτη και έτσι το παρκάρισμό μας είναι πιο εύκολο. Τώρα θα δούμε την έξοδο του οδηγού. Ωραία. Έτοιμος. Τώρα θα δούμε πώς είναι η πρόσβαση του συνοδηγού. Εντάξει, το ύψος του αυτοκινήτου δεν είναι το ικανοποιητικότερο για εμένα, αλλά και πάλι είναι πολύ εύκολη η πρόσβαση. Τώρα θα δούμε πώς είναι η πρόσβαση στο πίσω κάθισμα. Έχει μια μπάρα πάνω στην οροφή που βολεύει να την πιάνω για να πω. Για να δούμε. Λοιπόν, ο χώρος από την πλάτη του καθίσματος στα γόνατα είναι αρκετός. Το κάθισμα είναι πίσω του συνοδηγού. Ο χώρος από το κεφάλι στην οροφή είναι περίπου μία παλάμη. Εύκολο. Ήρθε η ώρα για το τελευταίο κομμάτι της παρουσίασής μας, το πορμπαγκάζ.
πόσο ευρύχωρο είναι, αλλά και πόσο εύχριστο είναι σε σχέση με το αμαξιδιό μας. Το αυτοκίνητο διαθέτει κουμπί για αυτόματο άνοιγμα της πόρτας του Sport Bagage. Για να δούμε αν χωράει το αμαξίδιό μας χωρίς να το αποστανομολογήσουμε. Αφού πέρασε επιτυχώς στη δοκιμασία του Sport Bagage το νέο Toyota BZ4X, να πούμε ακόμα δύο πραγματάκια. Το αυτοκίνητο δεν έχει κάποιο σκαλοπάτι που να εμποδίζει την πρόσβαση των αποσκευών στο Sport Bagage. Δεύτερον, βγάλαμε την εταζέρα για να χωρέσει το αμαξίδιο και να κλείσει η πόρτα ηλεκτρικά. Και τρίτον, το κουμπί μπορεί να ρυθμιστεί στο ύψος που θα σταματάει η πόρτα του Sport Bagage για να φτάνει οποιοσδήποτε εκεί πάνω. Τελείωσε και το σημερινό μας επεισόδιο με την παρουσίαση του νέου Toyota BZ4X. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Toyota Ελλάς και την Toyota Πόλης για την παραχώρηση του αυτοκινήτου. Κάντε ένα follow για να στηρίξετε την προσπάθειά μας και να φέρουμε όσο δυνατόν περισσότερα αυτοκίνητα για παρουσίαση.